3 μέρες τώρα, κάνει σεισμούς όλη την ώρα κάθε 5 λεπτά, συνέχεια, δεν σταματάνε καθόλου. Έχει τρομοκρατηθεί όλο το νησί, τόσο πολύ. Ψάχνουμε 2 μέρες να βρούμε εισιτήρια, δεν βρίσκουμε ούτε για καράβι, ούτε για αεροπλάνο. Δεν υπάρχουν. Και χθες το βράδυ που έφυγε το τελευταίο, που πήγαμε να κλείσουμε εισιτήριο, δεν υπήρχε τίποτα. Αεροπλάνα όλα κλεισμένα. Βάλανε κάτι έξτρα πτήσεις τώρα, αλλά τα εισιτήρια στο αεροδρόμιο τα έχουν πάει, είναι πανάκριβα. Τα έχουν πάει 300 με 450 ευρώ το άτομο. Δεν βρίσκεις θέσεις. Πάλι καλά. Βρήκαμε ένα εισιτήριο για μένα, για τα παιδιά και για τη γυναίκα.